Μια σύζυγος έχει αρχίσει να υποπτεύεται πως ο άντρας της την κερατώνει. Είναι λοιπόν καλεσμένη σε ένα αποπτριάτικο πάρτι μας και του λέει πως έχει πονοκέφαλο και δεν θέλει να πάει. Αυτός βάζει τη στολή γορίλα που είχε και ξεκινάει για το πάρτι μόνος του. Μετά από λίγο σηκώνεται η ξανθιά σύζυγος, βάζει τη στολή που είχε αγοράσει κρυφά από τον άντρα της και ξεκινά και αυτή για το πάρτι. Φτάνοντας, εντοπίζει τον σύζυγο γορίλα να πειράζει άλλες γυναίκες και να κάνει τρέλες μαζί τους. Τον πλησιάζει και έτσι όπως είναι μεταμφιεσμένη αρχίζει να χορεύει μαζί του, με στενή επαφή. Αυτός της προτείνει να πάει μαζί του στο πάνω δωμάτιο και εκείνη ευχαρίστως τον ακολουθεί. Βρέθηκαν σε ένα δωμάτιο και έτσι όπως ήταν με τις μάσκες έκαναν το αυτονόητο. Πριν ξημερώσει όμως έφυγε η ξανθιά σύζυγος χωρίς να φανερωθεί. Έφτασε πρώτη στο σπίτι και τον περίμενε για να ακούσει τι θα της έλεγε. Όταν επέστρεψε και αυτός, τον ρωτά. «Πώς τα πέρασες κύριε γορίλα?» «Τα συνηθισμένα», της λέει αυτός, «με τα παιδιά ήμουν και παίζαμε χαρτιά». «Τα συνηθισμένα», λέει αυτή. «Αφού ξέρεις ότι δεν περνάω καλά αν δεν είμαστε μαζί», συνεχίζει αυτός. «Δηλαδή δεν χόρεψες, ούτε φλέρταρες?» Τον ρώτησε εκείνη που ήταν έτοιμη να τα αποκαλύψει όλα. «Αφού σου λέω πως κλειδωθήκαμε σε ένα δωμάτιο και παίζαμε χαρτιά όλο το βράδυ. Όμως κάτσε να σου πω τι συνέβη στον Γιώργο, που του δάνεισα τη στολή του γορίλα.